κάνει μοτοράκια, τα μηχανάκια ψάρεματος, δεν μπορεί να σηκώνει παιδιά, να κουμπάκι τα πατάει. Πάντως μου κάνει εντύπωση ότι δεν είναι. Boom, boom, boom. Boom, boom, boom. Ένα πιο ήσυχο περιβάλλον, το οποίο έτρεχε αποτέλεσμα να μειώνει και τις τοξίνες στο κρέας. Να αποτελέσει ένα πιο τριπρό και νόστιμο κρέας. Δηλαδή, άμα βάλεις πάνω κι άνω και πάω, ας πούμε, δεν θα γίνει δουλειά, δεν θα ηρεμήσουνε. Εσύ Γιάννη, αυτό είναι το πρόβλημα, ότι εμείς το σκεφτήκαμε και μας το προτείναμε. Αλλά δεν θα απολαβαίνουμε από εκεί στην αυτιά και από λουλούδια. Σωστό και αυτό. Να ξεφύγουμε τα μοσχάρια μετά. Να τα μαζεύουμε. Αυτή η ιδέα πώς σας ήρθε? Αυτή η ιδέα στην πραγματικότητα μας ήρθε από έναν φίλο και παραγωγό στην Μυτιλήνη, ο οποίος έβαζε μουσική κλασική στις πορτοκαλιές. Στις πορτοκαλιές μας είπε ότι η ίδια αποτέλεσμα δεν έκανε και στις πορτοκαλιές το ίδιο και θα δούμε εμείς και τα ζωντανά. Δεν είναι πάρα πολύ ωραία. Προχωρούμε, προσπαθούμε να κάνουμε το καλύτερο δυνατό για τη χώρα μας, να δημιουργήσουμε κάτι διαφορετικό και να το προωθήσουμε πανελλαδικά. Να βάλουμε όμως και λίγη ελληνική μουσική, εντάξει, για να καταλαβαίνουν τι βρίσκονται. Βάλε κάτι, από Χατζηδάκη, Θοδωράκη, κάτι δικό μας ελληνικό. Πρέπει να πάω, Γιάννη, να πάρω CD και να τα βάζω και να γίνω λίγο κουλτουριάρικα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Goodbye. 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 Goodbye to you. Say goodbye. Say goodbye. Say goodbye.